Λοιπόν, εδώ έχουμε την Νατάσα, η οποία χορεύει σε ρυθμούς ροκ. Η Άννα την ακολουθεί φυσικά από την ομάδα χορευτικού συλλόγου Νέας Πεντέλης, Κρητών Νέας Πεντέλης. Εδώ έχουμε τον, δεν θέλω να τον αποκαλύψω ποιος είναι. Ο άλλος εκεί δίπλα κορδώνεται σαν το γύφτικο Στεφάνι δίπλα στο πάνω. Η Ευαγγελία, η Νατάλια, η οποία παίζει με τις κορδέλες. Και φυσικά εδώ πέρα ο κόσμος έχει πολύ μεγάλη διάθεση. Εδώ βλέπετε και το χριστουγεννιάτικο δέντρο και βλέπετε και εμένα φυσικά. Είμαστε σε ένα μπαράκι εδώ στη Νέα Πεντέλη και το διασκεδάζουμε σήμερα. Εδώ πέρα και η φίλη μου εδώ πέρα, η καθηγήτρια. Υγεία σας, υγεία σας. Αλλά το χριστουγεννιάτικο δέντρο ήταν και κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτά, και η παρέα συνεχίζει να χορεύει εδώ πέρα. Είναι διάθετη.